Τσαγανός ψάχνει να δείχνει τα πόδια. Λέγε. Τι έκανε? Σου φύγε. Σου φύγε ρε. Εκεί είναι. Άντε βγάλ' το. Έβγαλα την πέτρα και έχουμε ότι μες στις άλλωστε. Θα το πάρεις? Κάτσε λίγο περίπου. Άντε. Γράφει το βίντεο. Της παίρνει το ψάρι. Μαλάκα, και της παίρνει το ψάρι, ο μαλάκας. Κάτσε, είναι μεγάλο το χταπόδι, θα το βγάλεις τώρα. Τα πόδια εκεί που πατάς. Χταπόδι το μεγάλο. Μια οκιά είναι. Το μαλάκα. Απεργεί ο μαλάκας. Αφού ρε μαλάκα δεν μπορώ, πατάω. Και γιατί κάνει αεροπεδιλιές καινούργιες είναι αυτές. Έριξε μαλάκα, είναι πολύ μεγάλο, δεν βγαίνει. Πάλι αστόχησες. Θα πληγώ ρε μαλάκα. Το μαλάκα. 2 μέτρα. Τι 2, αφού πατώνει. Στέκεται όρθιος. Πόσο είναι? 1,5 μέτρο νερό. 1,5 μέτρο νερό, Παναγία μου. Κάτσε. Αεροπεδίλιες, πάμε. Δώσε. Άλλη μία, έτσι, δώσε. Να σου πω, Έλα. φέρε μου τη ζώνη σου ρε μαλάκα. Τη ζώνη μου. Ναι. Περίμενε, πάρε τη ζώνη, περίμενε.